Ποια είναι η συνταγή για ένα σωστό αγγλικό πρωινό? 2 αυγά, 1 μπέικον και 1 λουκάνικο. Και αν η κοπέλα σας είναι vegetarian, ας ελπίσουμε να βγαίνει και σε σόγια. Μερικοί λένε ότι έχουν εξαφανιστεί εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Λάθος. Υπάρχουν ακόμα ανάμεσά μας. Δεν θα πεθάνουμε ποτέ, κουφάλα μετεωρίτη. Αυτό είναι που λέμε έφαγες μανίκι. Θα μπορούσε κάλλιστα να χρησιμοποιηθεί και σαν σκούφος για το πάνω κεφάλι. Να επιτέλους και ένα φυσιολογικό προφυλακτικό. Απορώ βασικά γιατί είναι και σε αυτή τη λίστα. Το σεξ έχει κατατήσει εννιαρό, βαρετό, έχεις το πιο λίγο όργανο του κόσμου, ακόμα να πιάσεις πάτο, ετοιμάσου για εξόριξη. Θέλετε να παίξετε το γιατρό με ασφάλεια? Βαρεθήκατε να το βάζετε μόνο στην μπούτσα σας? Αυτό είναι το προϊόν σας. Κατάλληλο και για κολονοσκόπηση. Ο σύντροφός σας είναι ποδολάγνος και εσείς έχετε μύκητες. Μην αγχώνεστε καν. Το ποδοφυλακτικό είναι εδώ για να σας σώσει κυριολεκτικά τη ζωή. Μετά το υπέροχο δείπνο στο Χίλτον, την έξοδο στην παραλιακή με τριθέσια κάμπριο BMW και το τελείωμα στα μπουζούκια με τσαμπάνια να ρέει άφθονη, πόσο λίγος θα ένιωθες εάν άνοιγες προφυλακτικό των 3 ευρώ? Έχετε ψύχωση με την απόλυτη ασφάλεια? Βαρέθηκες στο μπικίνι? Βάλε ολόσωμο. Αυτό το προϊόν ξεφτιλίζει κυριολεκτικά όλα τα προηγούμενα. Η πιο ολοκληρωμένη λύση ασφάλειας στο σεξ μετά την αγαμεία. Αν και το πιο πιθανό είναι να ξαναπέσετε σε αυτή μετά την προβολή του. Γιατί εσύ να είσαι ασφαλής και ο σκύλος σου όχι? Τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα και η ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη αφορούν και το κατοικίδιό σου. Και αν δεν μπορέσει ο σκύλος μόνος του, περιλαμβάνει οδηγίες τοποθέτησης και στα αγγλικά για ασφαλές doggy style.